Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μιτσάκος και ξαναπήγα ένα competitive σήμερα. Μαζί είναι και ένας άλλος φίλος μου. Και νικάμε 13-4. Πάμε long. Δεν ξέρω, όλοι φεύγουμε από το πουθενά. Πάμε short. Δεν ξέρω που πάμε. Να ξέρεις φίλε πως λαγκάρω. Είναι ένα short. Έλα ρε μπουλμπούλ, σκότωσε τον Μπράβο. Πάμε. Ρασάρουμε μέσα στο B. Τρέχα ρε. Ωραία, που είναι η βόμβα. Sorry ρε, τι θα σου κάνω. Ναι. Ωραία, τελευταίος γύρος, πάμε. Τώρα που πάμε ρε. Κάτσε να πάρω και ζέψη εδώ πέρα. Πάμε στο long. Πάμε long. Ούψ. Τι λέει, θα κάνω ένα fail τώρα. Παιδιά, να σας άρεσε το βιντεάκι, κάντε like. Και εντάξει, αν παίξω άλλο ένα competitive ακόμα θα πάρω level. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά, τα λέμε.